Γεια σας, είμαστε εδώ μαζί με τον Αλέξη Παπασάβα, Laser Specialist, και θα δοκιμάσουμε μια θεραπεία, Carbon Peel λέγεται. Τι μας προσφέρει αυτή η θεραπεία? Ο άνθρακας από μόνος του δεν έχει καμία ιδιότητα. Την ιδιότητα του δίνουμε εμείς. Για την ώρα ο άνθρακας μπορούμε να του δώσουμε δύο ιδιότητες. Η μία ιδιότητα είναι να τον καταναλώσουμε. Αν καταναλώσουμε τον άνθρακα, τότε μας κάνει detox. Αφαιράμε mercury, διάφορα άλλα toxins από τον οργανισμό. Εμείς σήμερα δεν θα κάνουμε αυτό. Θα χρησιμοποιήσουμε τη δεύτερη ιδιότητα που μπορούμε να δώσουμε το άνθρακα, που αυτό είναι να μας υποδείξει σωστά τους σπόρους του δέρματος. Ξέρουμε ότι ώσπου μεγαλώνουμε, η αναπαραγωγή του κολαγόνου, της ελαστίνης που παράγουν οι νεοβλάστες μας, μειώνονται. Δηλαδή, ώσπου μεγαλώνουμε, αυτές οι ποσότητες παράγονται σε πιο μεγάλα χρονικά διαστήματα και σε πολύ πιο μικρές ποσότητες. Παραστατικά, αυτό είναι το δέρμα και οι στιβάδες. Αν δεν οξυγονώνονται σωστά, σημαίνει ότι λεπταίνουν, το δέρμα γυρνάει προς τα μέσα και δημιουργείται ο πόρος του δέρματος. Εμείς τοποθετούμε τον άνθρακα εδώ πέρα. Με τη βοήθεια ενός ειδικού λέιζερ που εμείς ονομάζουμε Q-switch laser, που εμάς ουσιαστικά μας λέει ότι έχει πάρα πολύ σύντομο μικρό παλμό. Okay? Δεν μπορεί να τραυματίσει το δέρμα. Άρα, πυροδοτώντας αυτόν τον άνθρακα, δημιουργείται μια μικρή έκρηξη πάνω στο δέρμα. Είναι τόσο σύντομη όμως που δεν τραυματίζει καθόλου το δέρμα. Στην έκρηξη που δημιουργούμε, το δέρμα ανασηκώνεται, έρχεται στην αρχική φυσική του κατάσταση. Το σημαντικό εδώ πέρα δεν είναι ότι επανέρχεται το δέρμα, αλλά αυτή η κίνηση διεγείρει τον ινοβλάστη. Διεγείροντας τον ινοβλάστη, παράγουμε άμεσα κολαγόνο, ελαστίνη και ιαλουρονικό. Και είναι επώδυνο, γιατί τώρα θα ξεκινήσουμε, δεν θα πονέσω. Όχι, η θεραπεία αυτή δεν είναι επώδυνη. Άρα θα ξεκινήσουμε και σιγά σιγά κάθε στάδιο θα εξηγούμε στους αναγνώστες του Lifestyle πώς γίνεται αυτή η θεραπεία. Μετά τον καθαρισμό μουδιάζουμε λίγο το πρόσωπο, όχι γιατί είναι επώδυνη θεραπεία, αλλά γιατί είναι πάρα πολύ παλμοί τα χτυπήματα τα οποία θα βάλουμε πάνω στο πρόσωπο. Για να μην νιώσουμε καθόλου την πυροδότηση, μουδιάζουμε ελαφρώς το δέρμα. Λοιπόν, στη συνέχεια, αφού έχουμε μουδιάσει το δέρμα, πρέπει να καθαρίσουμε το λάδι από το δέρμα. Το δέρμα μας ξέρουμε ότι παράγει λάδι. Μέσα στις κυψέλες, αν παραδείγματος χάρη καθαρίσουμε με τα pads, μέσα στις κυψέλες θα μείνει το λάδι. Άρα αυτή η μασκούλα θα βοηθήσει να απορροφήσει την υγρασία από το δέρμα για να μπορέσει ο άνθρακας μας να προσκολληθεί πάνω στο δέρμα. Αφού έχουμε βεβαιωθεί λοιπόν ότι έχουμε αφαιρέσει όλη την υγρασία, το λάδι από το δέρμα, καθαρίζουμε τη μασκούλα μας για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε με την τοποθέτηση του άνθρακα. Όπως θα δούμε στη συνέχεια, ο άνθρακας θα τοποθετηθεί με το χέρι για να βεβαιωθούμε ότι όλοι οι πόροι του δέρματος μας θα γεμίσουν σωστά με τον άνθρακα. Έχουμε τοποθετήσει τον άνθρακα και τον αφήνουμε να πλαστικοποιηθεί. Όπως βλέπουμε, άρχισε να μας υποδεικνύει όλους τους πόρους του δέρματος. Αυτός είναι ο λόγος λοιπόν που ονομάζεται ενεργός. Το βάζουμε σε υγρή μορφή τον άνθρακα και στη συνέχεια πλαστικοποιείται από μόνος του. Έχουμε ξεκινήσει τη διαδικασία πυροδότησης του άνθρακα. Κάποιες φορές θα παρατηρήσουμε ότι θα το ακούμε και θα το αισθανόμαστε πιο έντονα. Ο λόγος δεν είναι ότι κάτι πάει λάθος, ο λόγος είναι απλός. Οι πόροι του δέρματος κάποτε είναι μεγαλύτεροι, άρα κρατάνε περισσότερο άνθρακα. Περισσότερος άνθρακας σημαίνει ότι η πυροδότηση και η εκρηξούλα η οποία δημιουργούμε είναι μεγαλύτερη. Έχουμε τελειώσει τη διαδικασία της πυροδότησης του άνθρακα. Θα φορέσουμε μια μασκούλα η οποία περιέχει μέσα βλαστοκύτταρα, τα οποία είναι πολύτιμα για το δέρμα μας. Θα αφήσουμε τη μασκούλα μας περίπου για 7 λεπτά και θα την αφιερέσουμε να δούμε το τελικό μας αποτέλεσμα. Λοιπόν, 1 ώρα και 10 λεπτά μετά, πραγματικά έχω να πω, δεν ξέρω πώς φαινότανε, αλλά δεν είναι καθόλου επώδυνο και νιώθω, δεν ξέρω, το πολύ φρέσκο, πολύ αναζωογονημένο το πρόσωπό μου. Σωστά. Έχουμε βελτιώσει πάρα πολύ το skin texture. Αρκετοί από τους πόρους μας έχουν φύγει, έχει εξασπρίσει το δέρμα και σιγά σιγά ήδη ξεκίνησε η αναπαραγωγή κολαγόνου, ελαστίνης και ιαλουρονικού.
Στη δεύτερη και στην τρίτη θεραπεία, ποια είναι τα επόμενα στάδια, δηλαδή τι γίνεται στο δέρμα μας? Η δεύτερη και η τρίτη θεραπεία, λόγω του ότι οι στιβάδες είναι δουλεμένες, δηλαδή έχουν πια γεμίσει, okay? Αρχίζει να τραβάει το δέρμα, αρχίζει να τεντώνει το δέρμα, αρχίζει να χτίζεται όπως ήταν πιο παλιά. Πάντως είναι μια θεραπεία που τη συστήνω ανεπιφύλακτα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.